ο Τζίτζικας και ο Μέρμιγκας. Συμβαίνει. Ελάτε. Θα πέσει ο ήλιος. Γρήγορα. Πρέπει να βιαστούμε. Ελάτε. Πάμε. Περιμένετε! Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μου χαλάσατε τον ύπνο! Τι κάναμε, Μη μου κάνεις τον έξυπνο! Με ξύπνεις ο υδρότας σου! Μα συγχωρείς, Τζίτσικα, συγγνώμη, λυπάμαι πολύ, αλλά με τέτοια ζέστη και τόσο βαρύ φορτίο, ξέρεις, υδρώνουμε πάρα πολύ! Φορτίο? Τι φορτίο, τι είναι αυτό? Φαγητό! Όλα αυτά? Μα καλά, θα φάτε τόσο πολλά! Όχι βέβαια, δεν θα τα φάμε μόνο μιας. Απλά σκεφτήκαμε να αποθηκεύσουμε αρκετά, μιας και τα βρήκαμε, για να τα έχουμε. Ναι, αλλά με τέτοια ζέστη, εδώ σκάει ο Τζίτζικας. Προσέξτε, μη στερέψετε από υδρότα. Προσέξτε. Ξεκουραζόμαστε κι εμείς λιγάκι. Σηκωθείτε! Πρέπει να βιαστούμε, το καλοκαίρι θα τελειώσει σύντομα! Έλατε! Καλά. Ζέστη, έτσι, Μα καλά, εσείς ποτέ δεν σταματάτε τη δουλειά. Όπως βλέπεις, είμαστε μικρόσωμοι και πρέπει να δουλεύουμε σκληρά. Πρέπει να συνεχίσουμε. Πάμε, παιδιά. Τι ανόητοι, διασκεδάστε, καλέ. Ναι. Ελάτε. Πρέπει να βιαστούμε, ελάτε. Ναι. Ελάτε, είπα. Τελειώνετε. Ναι, αλλά θέλουμε να παίξουμε κι εμείς. Δεν μας αφήνεις ποτέ, μόνο φορτία κουβαλάμε. Συμφωνώ απολύτως. Τα παιδιά πρέπει να παίζουνε, όχι μόνο να δουλεύουνε. Αυτό καταντάει βαρετό. Μην ανακατεύεσαι, Τζίτζικα. Εντάξει. Τα παρατάμε. Ανόητοι. Γιατί μας χτυπάς, πατέρα? Να θυμάστε αυτό το χτύπημα. Κάποια μέρα θα το εκτιμήσετε πάρα πολύ. Λυπάμαι που διακόψαμε τη διασκέδασή σας. Πάμε. Μα καλά, πώς φέρετε έτσι τα παιδιά του. Ελάτε, ας χορέψουμε. Ελάτε όλοι μαζί. Ελάτε. Ωχ, πέρασε η ώρα. Πρέπει να γυρίσω γρήγορα σπίτι μου. Έρχομαι κι εγώ. Μα, δεν καταλαβαίνω. Θα φύγεις κι εσύ από τώρα? Ναι, τελείωσε η εποχή μου. Θα τα ξαναπούμε. Κι εγώ με ποιο θα παίξω τώρα? Τι κάνεις τέτοια ώρα, πίνεις από τόσο νωρίς? Καλά, και σένα τι σε νοιάζει, Άλλωστε όλες οι ώρες ίδιες είναι. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, το ίδιο κάνει. Σκέψου όμως το χειμώνα που έρχεται. Πρέπει να μαζέψεις φαγητό, αλλιώς θα πεινάσεις.
Νωρίς είναι ακόμα. Άλλωστε έχει πολύ φαγητό. Τα μυρμήγκια ακόμα μαζεύουν. Κοίτα τα. Τι ωραία που τα λες. Καλύτερα να βρεις φαγητό. Πρώτα θα κοιμηθώ λίγο. Έτσι. Έτσι. Ωραία. Α, λίγα ακόμα. Φέρτε μου λίγα τούμπλα ακόμα. Είμαστε πολύ κουρασμένοι. Θέλουμε να κοιμηθούμε. Έλατε λίγα ακόμα. Πρέπει να τα ετοιμάσω. Ορίστε, μπαμπά. Φυσάει πολύ δυνατά. Θα συνεχίσω μετά. Ας πιω μια γουλιά. Μα καλά, άδειασε και αυτό το μπουκάλι. Πρέπει να αρχίσω να ψάχνω φαγητό για το χειμώνα. Γιατί είναι τόσο βαρύ? Πότε έγινε αυτό? Πρέπει να βρω γρήγορα φαγητό. Αχ, δεν έχει τίποτα εδώ πέρα. Και αχ, κάνει τόσο πολύ κρύο. Μου ήρθε μια ιδέα. Εγώ είμαι. Σε παρακαλώ, δώσε μου κάτι να φάω. Τι ηλίθιος, κοιμάται όλη μέρα. Μάλλον θα πάω προς εκεί. Φαίνεται ότι τελικά δεν θα πεινάσω. Καλώς τον είχες, άργησε. Τι συμβαίνει? Ξύπνησα το πρωί και είχε παντού χιόνι. Έψαξα για φαγητό, αλλά δεν βρήκα τίποτα. Μπορώ να φάω μαζί σας? Φυσικά, αλλά πρώτα πρέπει να μου ζητήσεις συγγνώμη. Κατάλαβες? Τι, γιατί να ζητήσω συγγνώμη? Μας κοροϊδεύες το καλοκαίρι όταν δουλεύαμε. Μας αποκάλεσες ανόητους. Ζήτα συγγνώμη τώρα και θα φας μαζί μας. Αποκλείεται. Νομίζεις ότι θα ζητήσω συγγνώμη σε ένα μυρμήγκι? Τι θράσος. Να πάρει. Θα μου το θυμηθείτε. Και αυτός ο αέρας δυνάμωσε πάλι. Έχω μια πείνα. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Θα ζητήσω συγγνώμη. Τελικά, τώρα κατάλαβα γιατί ο μπαμπάς μας χτύπησε. Μπράβο. Το λυπάμαι τον καημένο τον Τζίτζικα. Μην ανησυχείτε. Σίγουρα θα μας χτυπήσει σε λίγο την πόρτα. Αλήθεια? Ο πατέρας σας δεν κάνει ποτέ λάθος. Έχεις δίκιο. Ο Τζίτζικας πατερούλη φαινόταν πολύ πεινασμένος. Κάποιος πρέπει να με μελετάει.
Κρυώνω. Και τι μάθαμε σήμερα? Δεν μπορεί κανείς να παίζει πια. Πρέπει μόνο να δουλεύει. Πρέπει μόνο να διαβάζουμε πολύ για να είμαστε καλοί στο σχολείο. Όχι, δεν συμφωνώ καθόλου. Το πολύ διάβασμα φέρνει πονοκέφαλο. Πάντα με πονάει το κεφάλι μου όταν έχουμε εξετάσεις, ξέρεις. Τι συμβαίνει, τε? Έχεις να προτείνεις κάτι καλύτερο? Ναι. Πρέπει να καταργηθούν τα μαθήματα για να μην χρειάζεται να διαβάζουμε. Ωραία ιδέα.